Ακολουθεί ο κύριος Εμμανουήλ Καμιλάκης, πρόεδρος του Πανελλήνιου Συλλόγου Αερολιμενικών της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας. Κύριε Καμιλάκη, μας ακούτε? Σας ακούω, βεβαίως. Ωραία. Έχετε τον λόγο, βεβαίως. Σας ακούμε καθαρά. Yeah. Ευχαριστώ πολύ. Ο Πανελλήνιος Σύλλογος Αερολιμενικών σχολιάζει στο παρόν νομοσχέδιο το άρθρο 18 που αφορά τη δημιουργία Μητρώου Επιθεωρητών Αρχής Πολιτικής Αεροπορίας, όπου προβλέπεται η ένταξη ιδιωτών για την άσκηση καθηκόντων επιθεωρητή, καθήκοντα επιθεωρητών στα οποία συμπεριλαμβάνεται ο έλεγχος της ασφάλειας αεροδρομίων, safety, ο έλεγχος της ασφάλειας από έκνομες ενέργειες, security, ο έλεγχος της ασφάλειας πτήσεων, της προστασίας περιβάλλοντος, της οικονομικής εποπτείας των εποπτευόμενων φορέων, και στο πλαίσιο αυτών των καθηκόντων μπορούν να ασκήσουν κατάσχεση βιβλίων, εγγράφων και άλλων στοιχείων, καθώς και ηλεκτρονικών μέσων αποθήκευσης και μεταφοράς δεδομένων, επαγγελματικές πληροφορίες, εξέταση προσώπων, αναζήτηση πληροφοριών και στοιχείων από τους υπαλλήλους δημοσίων φορέων, καθώς και η λήψη ένορκων και ανομωτή καταθέσεων, ενώ έχουν πρόσβαση σε απόρριτους φακέλους. Αρμοδιότητες δηλαδή που δεν είναι δυνατόν να εκτελεστούν από ιδιώτες, αφού η έκδοση εγγράφου ή πράξης από πρόσωπο που δεν κατέχει δημοσιοπαλληλική ιδιότητα αντίκειται στις διατάξεις του διοικητικού δικαίου. Με την προτινόμενη λοιπόν ρύθμιση καθίσταται δυνατόν πρόσωπο από το Μητρώο Επιθεωρητών να κληθεί είτε να επιθεωρήσει φορέα με τον οποίο έχει ή πρόκειται να έχει σχέση εργασιακή ή άλλη, είτε να κληθεί να επιθεωρήσει φορέα ανταγωνιστικό στο δικό του φορέα. Υπογραμμίζεται ότι στο σημείο αυτό ότι ο Ευρωπαϊκός Κανονισμός 628 του 2013 ρητά προβλέπει ότι οι επιθεωρητές προέρχονται από το προσωπικό των κρατικών εποπτικών αρχών και από διεθνείς οργανισμούς. Επιπλέον δεν φαίνεται να έχει ληφθεί υπόψη ο άμεσος συσχετισμός της πολιτικής αεροπορίας με την εθνική άμυνα της χώρας και με το γεγονός ότι οι υποψήφοι για το Μητρό μπορεί να είναι και αλλοδαποί ιδιώτες, με πρόσβαση σε εμπιστευτικές πληροφορίες που αφορούν την εθνική ασφάλεια της χώρας. Ο Πανελλήνιος Σύλλογος Αερολιμενικών έχει επισημάνει από το 2020 στη συζήτηση στη Βουλή για τον νόμο 4757 του 2020 που αφορά τη σύσταση, λειτουργία και αρμοδιότητες Αρχής Πολιτικής Αεροπορίας ότι η ΑΠΑ θα είναι ανεπαρκής με 172 άτομα προσωπικό που προβλέπονται στο νόμο αυτό. Και μάλιστα όταν 25 μετατάξεις άσχετων με την ασφάλεια των πτήσεων και τον έλεγχο στην πολιτική αεροπορία έχουν έρθει με το συγκεκριμένο νόμο, ενώ 3 χρόνια μετά και πριν στεγνώσουν τα δάκρυα από το θρήνο των τεμπών, με το άρθρο 72 του 5039 του 2023 για την ενίσχυση των πληγέντων από τα τέμπη προσθέθηκαν άλλες 25 μετατάξεις επίσης άσχετων στην αρχή πολιτικής αεροπορίας. Και μάλιστα σε μια περίοδο που όλοι με πρώτους την κυβέρνηση και τον Πρωθυπουργό κατηγορούσαν ένα άσχετο από μετάταξη υπάλληλο ως βασικό υπεύθυνο του δυστυχήματος των τεμπών. Έτσι, σήμερα το 40% του προσωπικού της Αρχής Πολιτικής Αεροπορίας κατέληξε να είναι άσχετη με το αντικείμενο και τις αρμοδιότητες της αρχής. Και φυσικά επαληθεύτηκαν όλες οι προβλέψεις μας για ανεπάρκεια του δημιουργήματος της Αρχής Πολιτικής Αεροπορίας όπως αυτό εξελίχθηκε. Και είναι να απορεί κανείς και να εξανίσταται κάθε λογικός άνθρωπος όταν την ώρα που εκχωρούνται αρμοδιότητες και εξουσίες σε ιδιώτες με όλα τα προαναφερθέντα αδιανόητα, δεν προχωράει η στελέχωση του Μητρώου Επιθεωρητών και της ΑΠΑ συνολικά από αερολιμενικούς δημόσιους υπαλλήλους της ΥΠΑ, οι οποίοι διαθέτουν όλα τα τυπικά και ουσιαστικά προσόντα, καθώς οι περισσότεροι ασκούσαν τα καθήκοντα του επιθεωρητή και υπεύθυνου ασφαλείας στην ΥΠΑ πριν τη δημιουργία της ΑΠΑ και την ανάληψη της σχετικής αρμοδιότητας από αυτή. Αποτελεί λοιπόν ανορθολογική διαρροή ανθρώπινων πόρων να μην αξιοποιηθούν στην ΑΠΑ και στις αεροπορικές αρχές των αεροδρομίων με δεδομένο ότι το προσωπικό αυτό ήδη υπάρχει στην ΥΠΑ και είναι επιμορφωμένο και δεν επιβαρύνει με νέες προσλήψεις στον κρατικό προϋπολογισμό, βρίσκεται ήδη στα αεροδρόμια όπου υφίσταται το πεδίο ελέγχων και τέτοιο πολύτιμο προσωπικό είναι εξαιρετικά δυσέβρετο στη διεθνή αγορά εργασίας. Η ρύθμιση αυτή θα ήταν η πιο συμφέρουσα οικονομική και εθνική, αφού δεν προκαλεί έξοδα για το ελληνικό κράτος και διασφαλίζει την ακεραιότητα, αντικειμενικότητα και αμεροληψία του επιθεωρητή, για τον πολύ απλό λόγο ότι ο δημόσιος υπάλληλος έχει περάσει από απαιτητική διαδικασία για τον διορισμό του, έχει δώσει όρκο για τις υπηρεσίες του και αν δεν κάνει σωστά τη δουλειά του, τη χάνει. Η ρύθμιση λοιπόν που πρέπει να νομοθετηθεί και είναι αυτό που ήδη έχουν
είναι αυτό που ήδη έχουν ζητήσει βουλευτές όλων των κομμάτων του Ελληνικού Κοινοβουλίου, συμπεριλαμβανομένων βουλευτών της συμπολίτευσης, επανασύσταση αεροπορικών αρχών εντός περιφερειακών αερολιμένων, όπως άλλωστε προβλέπονται και από τις συμβάσεις του ελληνικού κράτους με τους ιδιώτες διαχειριστές, και μετάταξη των αντίστοιχων αερολιμενικών από την ΗΠΑ στην ΑΠΑ. Το Μητρό Επιθεωρητών να συμπεριλαμβάνει τους αερολιμενικούς υπαλλήλους του Δημοσίου που μπορούν να εγγυηθούν την αμεροληψία και την αντικειμενικότητα των επιθεωρήσεων και τη διασφάλιση του απορρίτου και των πληροφοριών, ενώ με την προληπτική ελεκτική δράση τους στα αεροδρόμια θα συμβάλλουν στην αποτροπή κάθε πιθανού σοβαρού αεροπορικού δυστυχήματος. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε, κύριε Καμιλάκη. Ωραία. Οπότε θα προταχθεί η κυρία Θεοπίστη Πέρκα, η ειδική αγορήτρια της Κοινοβουλευτικής Ομάδας Στην Αριστερά. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ και ευχαριστώ πάρα πολύ τους συναδέλφους, αλλά πραγματικά είναι το ένα πάνω στο άλλο. Λοιπόν, η πρώτη ερώτηση δεν θα ρωτήσω τους φορείς των εργαζομένων γιατί ήταν πολύ σαφής. Θα ρωτήσω όμως τις διοικήσεις. Προς την ΗΠΑ, ποιο ήταν το σκεπτικό πίσω από την ανάθεση από εσάς, έστω προσωρινά, του αερολιμενικού ελέγχου του Διεθνούς Αερολιμένου Αθηνών σε διοικητικούς υπαλλήλους της πρώην Αεροπορικής Αρχής? Ισχύουν οι πληροφορίες μας ότι στο νέο οργανόγραμμα της ΗΠΑ δεν περιλαμβάνονται οι αερολιμενικοί υπάλληλοι? Και ποια είναι η άποψή σας για το Μητρό Επιθεωρητών και το ότι αυτό θα απαρτίζεται από ιδιώτες και όχι δημοσίους υπαλλήλους? Τώρα προς την ΑΠΑ. Θεωρείτε ότι σε μια χώρα με τα χαρακτηριστικά της Ελλάδας η ΑΠΑ των 120 υπαλλήλων μπορεί να ανταποκριθεί στο ρόλο της? Ποια είναι η άποψή σας για το Μητρό Επιθεωρητών και το ότι αυτό θα απαρτίζεται από ιδιώτες και όχι δημόσιους υπαλλήλους, τους αερολιμενικούς στη συγκεκριμένη περίπτωση? Και ποια είναι η άποψή σας για την κατάργηση των τοπικών αεροπορικών αρχών? Θεωρείτε ότι μια αθηνοκεντρική ΑΠΑ μπορεί να είναι λειτουργική? Τι έχετε να πείτε για την αύξηση των συμβάντων και τα φαινόμενα απαξίωσης των θεμάτων ασφαλείας στα αεροδρόμια από τότε που καταργήθηκαν οι αεροπορικές αρχές στα αεροδρόμια? Και επίσης, είναι στις προθέσεις της διοίκησης της ΑΠΑ και της κυβέρνησης η επανασύσταση των αεροπορικών αρχών τουλάχιστον στα διεθνή αεροδρόμια της χώρας, όπως άλλωστε προβλέπουν και συμβάσεις παραχώρησης? Και τώρα ο Γεώργιος Βαγενάς, υποδιοικητής αεροναυτιλίας της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας. Καλησπέρα και πάλι. Ευχαριστώ. Έχετε το λόγο. Βεβαίως, θα ήθελα να αναφερθώ σε κάποια θέματα που ετέθηκαν κυρίως από την κυρία Πέρκα. Τα θέματα αυτά αφορά το Μητρό Επιθεωρητών της ΑΠΑ, όπως καταλαβαίνετε είναι της ΑΠΑ, οπότε θα σχολιαστεί λιγότερο από την αρμόδια υπηρεσία, όπως και η ανασύσταση των αεροπορικών αρχών στα αεροδρόμια της χώρας είναι και αυτό κυρίως για τα διεθνή, είναι θέμα της ΑΠΑ. Θα αναφερθώ ωστόσο στο θέμα των αερολιμενικών και το οργανόγραμμα της ΕΠΑ. Επεξεργαζόμαστε ένα καινούργιο νομοσχέδιο, καινούργιο οργανόγραμμα. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτό η υπηρεσία ήδη έχει προβλέψει να δημιουργηθούν γραφεία στα περιφερειακά μας αεροδρόμια κατά τόπο, οπότε οι λόγω υπάλληλοι να συνεχίζουν να παρέχουν υπηρεσίες κατά το βέλτιστο τρόπο ανάλογα με τις ανάγκες και τις κεντρικές υπηρεσίες και θα αναφέρουν κατευθείαν σε αρμόδια κεντρική διεύθυνση της υπηρεσίας. Οπότε θα συνεχίσουν οι λόγω υπάλληλοι να παρέχουν υπηρεσίες και βεβαίως να δούμε με τον καλύτερο βέλτιστο τρόπο αξιοποίησης του προσωπικού που είναι και το ζητούμενο σε αυτή την περίπτωση. Αυτά σε ό,τι αφορά τους αερολιμενικούς. Λοιπόν, και περνάμε στον κύριο Κωνσταντίνο Αλεπάκο, νομικό σύμβουλο του διοικητή της Αρχής Πολιτικής Αεροπορίας. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα και πάλι. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος εν ώψη και του προχωρημένου της ώρας. Τα ερωτήματα που δέθηκαν από την κυρία Πέρκα, στο πρώτο, γιατί το Μητρό Επιθεωρητών να απαρτίζεται από ιδιώτες και όχι από δημοσίους υπαλλήλους? Η απάντησή μας είναι ότι καταρχάς το Μητρό Επιθεωρητών συστήνεται για να συμπληρώσει το θεσμικό πλαίσιο λειτουργικά. Το θεσμικό πλαίσιο λειτουργίας των επιθεωρητών στους τομείς που αιτιολογημένα δεν μπορούν να καλυφθούν από τους υφιστάμενους υπαλλήλους επιθεωρητές της ΑΠΑ. Επιπλέον, το Μητρό επιχειρεί να καλύψει τη μέγιστη ανάγκη της ΑΠΑ για την έβρεση εξειδικευμένων επιθεωρητών στον τομέα χειριστών αεροσκαφών και ελικοπτέρων,
καθώς επίσης και στον τομέα νέων τεχνολογιών αεροσκαφών. Όπως είχαμε επισημάνει και στην αιτιολογική έκθεση, οι εν λόγω ειδικότητες είναι αδύνατο να αντιληφθούν από άλλες δημόσιες υπηρεσίες, καθιστώντας ανέφικτη την κάλυψη των αναγκών μέσω κινητικότητας υφιστάμενων υπαλλήλων. Αντίστοιχο πρόβλημα εμφανίζουν και όλες οι ομόλογες ευρωπαϊκές αρχές που λειτουργούν υπό το καθεστώς του δημοσίου, δεδομένου ότι οι ανάγκες εκθεώρησης στους τομείς αυτούς αυξάνονται συνεχώς. Στο δεύτερο ερώτημα, αν η ΑΠΑ των 120 υπαλλήλων μπορεί να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις. Η ΑΠΑ πράγματι υπολείπεται του προβλεπόμενου νομοθετικά αριθμού υπαλλήλων που ανερχόταν στους 172 σύμφωνα με τον νόμο σύστασή της, τον 4057 του 2020. Ήδη μετά την πάροδο των 3 πρώτων ετών από την έναρξη της λειτουργίας της, η ΑΠΑ διαθέτει μόνο 135 άτομο προσωπικό. Παρά την προφανή έλλειψη προσωπικού, η ΑΠΑ έχει καταφέρει να αυξήσει ουσιαστικά τον αριθμό και την ποιότητα των διενεργούμενων επιθεωρήσεων, γεγονός που έχει αποτυπωθεί σε πληθώρα επιθεωρήσεων και ελέγχων που έχει δεχθεί η ΑΠΑ από όλους τους διεθνείς οργανισμούς και συγκεκριμένα από τον ΑΙΚΕΟ, από την ΕΑΖΑ και την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Παρά την ελλειπή στελέχωσή της, αξίζει να αναφερθεί ότι το συμπέρασμα των διεθνών οργανισμών πολιτικής αεροπορίας είναι ότι η οργανωτική δομή της ΑΠΑ ανταποκρίνεται στις διεθνείς απαιτήσεις. Το επόμενο διάστημα θα σας παρασχεθούν μέσω της αρμόδιας υπηρεσίας της Βουλής τα πεπραγμένα της ΑΠΑ μαζί με τα αποτελέσματα των ανωτέρων αξιολογήσεων και ελέγχων που έχει δεχτεί όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Το τρίτο ερώτημα της κυρίας Πέρκα, αν θα συσταθούν αεροπορικές αρχές στα μεγάλα διεθνή αεροδρόμια. Το μοντέλο της ΑΠΑ και η συμφωνία με την ΕΑΖΑ δεν προβλέπει κάτι τέτοιο. Όλες οι αρμοδιότητες της ΑΠΑ εκτελούνται κανονικά. Το μοντέλο που έχει επιλεγεί λειτουργεί άριστα και δεν απαιτεί δορυφορικά γραφεία. Εφόσον για κάποιους λόγους χρειαστεί να ενισχυθεί η παρουσία της ΑΠΑ σε κάποιους χώρους, για παράδειγμα στην Βόρεια Ελλάδα ή στην Κρήτη, λόγω αυξημένης κίνησης, η ΑΠΑ δύναται να δρομολογήσει τέτοια λύση αν απαιτηθεί. Ο κύριος Μιχαηλίδης έθεσε το ερώτημα σε σχέση με την αιτιολογημένη γνώμη που έχει εκφραστεί για τα 14 αεροδρόμια, εάν αυτά τα αεροδρόμια είναι ασφαλή. Καταρχάς επισημαίνουμε ότι η αιτιολογημένη γνώμη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής αφορά 10 αεροδρόμια και όχι 14. Η ΑΠΑ έχει επιθεωρήσει και τα 10 αεροδρόμια, έχει καταγράψει την κατάστασή τους και έχει δρομολογήσει σε συνεργασία με την ΕΠΑ την αποκατάσταση όλων των ευρημάτων. Η ΑΠΑ έχει επίσης συμφωνήσει με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή ένα πλάνο ενεργειών που θα οδηγήσει στην πιστοποίηση των αεροδρομίων. Η ΑΠΑ έχει αναλάβει την εποπτεία σε συνεργασία με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και την ΕΑΖΑ για την κατά το δυνατόν συντομότερη πιστοποίηση των αεροδρομίων. Κλείνουμε την ακρόαση των εξοκοινοβουλευτικών φορέων με τον κύριο Εμμανουήλ Καμιλάκη, πρόεδρο του Πανελληνίου Συλλόγου Αερολιμνικών της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας, ο οποίος δέχτηκε μία ερώτηση από τη Νέα Αριστερά. Ελάτε κύριε Καμιλάκη, έχετε το λόγο. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Η ερώτηση που δεχτήκαμε είναι ποια είναι η κατάσταση μετά την κατάργηση των αεροπορικών αρχών και αν έχουμε κάποια παραδείγματα, κάποια συμβάντα να αναφέρουμε. Λοιπόν, η απάντηση στο ερώτημα ποια είναι η κατάσταση μετά την κατάργηση των αεροπορικών αρχών είναι μία λέξη, ανεξέλεκτη. Όταν φέρνεις τον νόμο 4757 του 2020 και καταργείς αεροπορικές αρχές των αεροδρομίων, πλέον καταργείς τον κρατικό έλεγχο, τον κρατικό υπάλληλο που ελέγχει την κατάσταση στα αεροδρόμια. Επομένως η κατάσταση αυτή που επικρατεί είναι ανεξέλεκτη, είναι σαν να μην έχεις στους δρόμους τροχέα, σαν να μην έχεις στα λιμάνια λιμεναρχείο. Είναι αυτονόητα αυτά τα πράγματα και ως εκ τούτου θα μπορούσε κάποιος να χαρακτηρίσει το νόμο 4757 του 20 σαν ένα νόμο συγκάλυψης, δυστυχώς. Γιατί
Πώς μπορεί να μάθει, όταν δεν υπάρχει ο κρατικός λειτουργός εκεί, ο κρατικός ελεκτής, πώς μπορείς να ξέρεις τι ακριβώς συμβαίνει και τι έχει γίνει? Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν πολλά τα συμβάντα την περίοδο αυτή μετά την κατάργηση των αεροπορικών αρχών. Ο σύλλογος μας προχώρησε σε μια κίνηση προκειμένου να μην σας φάμε και το χρόνο, γιατί θα έπρεπε να διαθέσω πολύ χρόνο να σας αναφέρω διάφορα περιστατικά, και ως εκ τούτου τι κάναμε? Στείλαμε email στη Διεύθυνση Κοινοβουλευτικών Επιτροπών ώστε να είναι στη διάθεση όλων των κομμάτων πρώτον ένα δελτίο τύπου με το οποίο σχολιάζουμε το άρθρο 18, στο οποίο αναφέρθηκα προηγουμένως αλλά με περισσότερες λεπτομέρειες, και δεύτερον ένα δεύτερο αρχείο στο οποίο αναφερόμαστε σε ενδεικτικά αεροπορικά συμβάντα μετά την κατάργηση των αεροπορικών αρχών, έτσι ώστε όλα τα κόμματα, όλοι οι βουλευτές να μπορέσουν να έχουν πρόσβαση στην πληροφορία και να δούνε πως σε πολλές περιπτώσεις καταστρατηγήθηκαν οι ευρωπαϊκοί κανονισμοί, δεν έγιναν οι έλεγχοι που έπρεπε να γίνουν, υπήρξε και εισαγγελική παρέμβαση σε κάποιες περιπτώσεις που είναι ντροπή για μια χώρα η οποία έχει μια αρχή πολιτικής αεροπορίας που είναι μια εποπτική αρχή, αλλά όλα αυτά ήταν φυσικό να συμβούν από τη στιγμή που καταργείται το κρατικό ελεκτικό όργανο στα αεροδρόμια. Αυτά είχα να πω. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Καμιλάκη. Το άρθρο 18 δημιουργεί ακόμα μεγαλύτερο προβληματισμό. Ο Πανελλήνιος Σύλλογος Αερολιμενικών είναι καταπέλτη στη σχετική ανακοίνωσή του. Είχαμε την ευκαιρία να τους ακούσουμε και την προηγούμενη συνεδρίαση. Η ένταξη ιδιωτών για την άσκηση καθηκόντων επιθεωρητή μέσω συμβάσεων παροχής υπηρεσιών είναι το μείζον ζήτημα που προκύπτει. Επιπλέον, θα ήθελα να σταθώ και σε όσα αναφέρουν περί αμεροληψίας και αποφυγής σύγκρουσης συμφερόντων. Είναι σημαντικά ζητήματα για τα οποία αναμένουμε απαντήσεις. Στο άρθρο 18 δίνεται τη δυνατότητα να ενταχθούν στο Μητρό Επιθεωρητών της Αρχής Πολιτικής Αεροπορίας ιδιώτες. Τόσο ο Σύλλογος Εργαζομένων της Αρχής, όσο και ο Πανελλήνιος Σύλλογος Αερολιμενικών επισημαίνουν ότι οι ανωτέρω αρμοδιότητες δεν είναι δυνατόν να εκτελεστούν από ιδιώτες χωρίς υπαλληλική σχέση με την ΑΠΑ. Η έκδοση εγγράφου ή πράξης από πρόσωπο που δεν κατέχει δημοσιοϊπαλληλική ιδιότητα αντίκειται στις διατάξεις του διοικητικού δικαίου. Στον νόμο 4757 του 2020 καθορίζονται με σαφήνεια τα καθήκοντα και οι εξουσίες των επιθεωρητών, ανάμεσα στις οποίες είναι η κατάσχεση βιβλίων, εγγράφων και άλλων στοιχείων, καθώς και ηλεκτρονικών μέσων αποθήκευσης και μεταφοράς δεδομένων, η εξέταση προσώπων, η αναζήτηση πληροφοριών και στοιχείων από τους υπαλλήλους δημοσίων φορέων, η λήψη ενόρκων και ανομωτή καταθέσεων. Οι επιθεωρητές λοιπόν έχουν πρόσβαση σε απόρριτους φακέλους. Υποβάλλουν αιτιολογημένη πρόταση προς τον διοικητή για να εκδοθεί έντολη ακινητοποίησης αεροσκάφους. Οι υπηρετούντες επιθεωρητές, υπάλληλοι της ΑΠΑ, εμπίπτουν λοιπόν σύμφωνα με τον ίδιο νόμο σε πολύ αυστηρά ασυμβίβαστα σε όλη τη διάρκεια που κατέχουν αυτή την ιδιότητα. Ακόμη και 3 έτη μετά τη λήξη της επαγγελματικής τους σταδιοδρομίας. Στην υποτινόμενη διάταξη δεν γίνεται αναφορά στην απέτηση που θέτουν τόσο ο βασικός κανονισμός Ευρωπαϊκής Ένωσης 1139 του 2018, όσο και οι εκτελεστικοί κανονισμοί 373 του 2017, 1321 του 2014, 1178 του 2011 και 139 του 2014 περί αμεροληψίας και αποφυγής σύγκρουσης συμφερόντων. Έτσι καθίσταται δυνατόν πρόσωπο από το νέο Μητρό Επιθεωρητών να κληθεί είτε να επιθεωρήσει φορέα με τον οποίο έχει ή πρόκειται να έχει σχέση εργασιακή ή άλλη, είτε να κληθεί να επιθεωρήσει φορέα ανταγωνιστικό στον δικό του φορέα. Επομένως, τίθεται το ζήτημα διασφάλισης των απορρίτων πληροφοριών και της προστασίας των επιθεωρούμενων φορέων από διαρροή στοιχείων. Ο Ευρωπαϊκός Κανονισμός 628-2013 ρητά προβλέπει ότι οι επιθεωρητές προέρχονται από το προσωπικό των κρατικών εποπτικών αρχών και από διεθνείς οργανισμούς. Τέλος, δεν φαίνεται να έχει ληφθεί υπόψη ο άμεσος σχετισμός της πολιτικής αεροπορίας με την εθνική άμυνα της χώρας. Ιδίως σε ό,τι αφορά τη δυνατότητα πρόσβασης των ιδιωτών επιθεωρητών σε διαβαθμισμένα κρατικά έγγραφα του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας ή άλλων Υπουργείων ή Υπηρεσιών που σχετίζονται με θέματα αεροναυτιλίας και αεροδρομίων. Χρειάζεται νομίζω παρέμβαση στο σημείο αυτό, γιατί πρέπει να οριοθετηθούν με σαφήνεια οι αρμοδιότητες των συμμετεχόντων στο Μητρό Επιθεωρητών και να τεθούν οι απαιτήσεις που απορρέουν φυσικά από την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία. Για τα άρθρα
17 και 18. Πρόκειται για υποβάθμιση των όποιων λειτουργιών υποπτικού ρόλου και ελέγχου στα αεροδρόμια που έχει μέχρι τώρα η ΑΠΑ. Τα άρθρα αυτά απαξιώνουν περαιτέρω τον ουσιαστικό έλεγχο που πρέπει να γίνεται στα αεροδρόμια. Οι αεροπορικές εταιρείες και οι εταιρείες επίγειας εξυπηρέτησης με τη στήριξη και του κράτους έχει επιβάλει σχέσεις εργασίας, κύριε Υπουργέ, λάστιχο και ένταση της εκμετάλλευσης. Οι εργαζόμενοι στα αεροδρόμια ξεζουμίζονται κυριολεκτικά, ακόμη και με 15 συμβάσεις ορισμένου χρόνου. Είναι δυνατόν? Το εξειδικευμένο προσωπικό είναι ένα μικρό ποσοστό του συνολικού, με αποτέλεσμα να γίνονται συνεχώς εργατικά ατυχήματα από την έλλειψη πείρας και κάτω από το φόρτο εργασίας. Ο Πανελλήνιος Σύλλογος Αερολιμενικών, σας τα είπε και χθες, από το 2020 έχει επισημάνει την ανεπάρκεια του αριθμού των υπαλλήλων της ΑΠΑ και η ίδια η ζωή 4 χρόνια μετά επιβεβαιώνει τη συγκεκριμένη επισήμανση με την παντελή απουσία ουσιαστικών ελέγχων για την πρόληψη των ατυχημάτων. Με τα συγκεκριμένα άρθρα, αντί να νομοθετήσετε τα αναγκαία μέτρα για την αναγκαία πρόληψη, νομοθετείτε, κύρια, την πρόσληψη επιθεωρητών για τα προδιαγραμμένα εγκλήματα που εσείς φαντάζεστε ότι θα φέρει η πολιτική σας, μάλλον είστε βέβαιοι ότι θα φέρει η πολιτική σας στις αρματοφορές και στο σιδηρόδρομο. Εμείς συμφωνούμε με την πρόταση του Σωματείου για επανασύσταση αεροπορικών αρχών εντός περιφερειακών αερολιμένων, όπως προβλέπεται και από τις συμβάσεις του ελληνικού κράτους με τους ιδιώτες διαχειριστές και μετάταξη των αντίστοιχων αερολιμένικών από τη ΣΥΠΑ που έχουν και την πείρα και τη γνώση στην ΑΠΑ. Θα περάσω σύντομα στα αεροπορικά με το άρθρο 18, το οποίο έρχεται να προσθέσει ακόμα ένα πλήγμα στο κρίσιμο τομέα της ασφάλειας των αερομεταφορών. Θα το πούμε για πολλοστή φορά, αφού καταργήσετε την κρατική παρουσία και τον κρατικό έλεγχο στα αεροδρόμια με την κατάργηση των τοπικών αεροπορικών αρχών. Αυτό, κύριε Υπουργέ, δεν ξέρω πόσες ερωτήσεις από την πρώτη στιγμή έχω κάνει. Δεν μας έχετε δώσει μια πιστική απάντηση. Πραγματικά. Λέμε ότι και στις συμβάσεις παραχώρησης και του Διεθνούς Αερολιμένα και με τη Fraport, τα υπόλοιπα, προβλέπεται να υπάρχουν οι τοπικές αρχές. Γιατί δεν τις επανασυστήνετε? Δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Οι αρμοδιότητες που εγχωρούνται πέρα από την ασφάλεια είναι και αυτές ιδιαίτερα κρίσιμες και άπτονται παραδείγματος χάρη της προστασίας του περιβάλλοντος, της οικονομικής εποπτείας των φορέων της αεροναυτιλίας, παραδείγματος χάρη κατάσχεση βιβλίων, πρόσβαση σε απόρριτους φακέλους. Μια τέτοια εκχώρηση σε άτομα χωρίς υπαλληλική σχέση με την ΑΠΑ αντίκειται στις διατάξεις του διοικητικού δικαίου, ενώ και οι ευρωπαϊκοί κανονισμοί προβλέπουν ρητά ότι οι επιθεωρητές προέρχονται από το προσωπικό των κρατικών υποπτικών αρχών και από διεθνείς οργανισμούς, μεταξύ άλλων και για λόγους αμεροληψίας και σύγκρουσης συμφερόντων. Τα θέματα ανεξαρτησίας που προκύπτουν είναι ιδιαίτερα σημαντικά, πέρα από την όποια εθνική ευρωπαϊκή νομοθεσία, διότι είναι πολύ πιθανόν ο εκάστοτε ιδιώτης επιθεωρητής να κληθεί να επιθεωρήσει φορέα με τον οποίο είχε ή έχει ή θα έχει εργασιακή σχέση ή κάποιον ανταγωνιστή του φορέα που εργάζεται. Καμία αναφορά όμως δεν γίνεται στο άρθρο για μια τέτοια σύγκρουση συμφερόντων. Όπως επίσης δεν γίνεται καμία αναφορά για τη διασφάλιση του απορρίτου. Ας μην ξεχνάμε ότι οι αερομεταφορές σχετίζονται και με την εθνική άμυνα της χώρας. Είναι εξόχως προβληματικό οι επιθεωρητές να έχουν πρόσβαση σε διαβαθμισμένα έγγραφα, ειδικά μάλιστα αν πρόκειται για επιθεωρητές εκτός Ελλάδας, κάτι που δεν αποκλείει βέβαια προφανώς από τις προβλέψεις του νομοσχεδίου. Αυτό που κάνετε είναι πέρα από κάθε λογική. Υπάρχει ήδη προσωπικό στην ΗΠΑ που έχει εκπαιδευτεί για αυτή τη δουλειά, τους αερολιμενικούς. Αυτοί είναι που ασκούσαν τα καθήκοντα του επιθεωρητή και υπεύθυνου ασφαλείας στην ΗΠΑ, πριν βέβαια τη δημιουργία της ΑΠΑ. Έχουν χρόνια εμπειρία, είναι ήδη στα αεροδρόμια, η αμεροληψία και η αντικειμενικότητα διασφαλίζονται λόγω της ιδιότητάς τους για την δημόσια υπάλληλη και κυρίως πληρώνονται ήδη για τη συγκεκριμένη δουλειά, που είναι δημόσια υπάλληλη, άρα δεν επιβαρύνεται και ο κρατικός προϋπολογισμός με νέες προσλήψεις. Γιατί λοιπόν να μην απαρτήσουν οι αερολιμενικοί το μητρό επιθεωρητών? Είπαμε εμπειρία, ανέξοδο, αμεροληψία. Πιστεύω ότι ο λόγος είναι ένας, δεν μπορούμε να δούμε άλλο. Το ενδιαφέρον δεν είναι τόσο για την ασφάλεια των μεταφορών, αλλά μάλλον θέλετε να προσλάβετε κάποιους ανθρώπους να κάνουν αυτή τη δουλειά. Λοιπόν, δεν γίνεται όμως να μην γνωρίζετε ότι από την κατάργησή τους έχουν ενταθεί τα φαινόμενα απαξίωσης των θεμάτων ασφαλείας στα αεροδρόμια. Τα ανεξέλεγκτα συμβάντα σε προηγούμενες επιτροπές και σε άλλα νομοσχέδια έχουν αναφερθεί σε συγκεκριμένα συμβάντα. Οι κανονισμοί παραβιάζονται
Φυσικά με διαφυγόντα κέρδη για το δημόσιο, κυρίως όμως σε βάρος της ασφάλειας των πολιτών, ενώ οι αερολιμενικοί καταγγέλουν με συγκεκριμένα στοιχεία ότι ο ιδιώτης διαχειριστής των αεροδρομίων παρακάμπτει πολλές φορές αυθαίρετα της διαδικασίας ασφάλειας στο Εθνικό Πρόγραμμα Ασφάλειας. Νομοθετήστε μια συρρυκνωμένη αθηνοκεντρική άπα ανύπαρκτη στους αερολιμένες της χώρας, εκεί δηλαδή που είναι τα μεγάλα τα προβλήματα. Σήμερα που η φυσική παρουσία της άπας στα αεροδρόμια είναι περισσότερο αναγκαία από ποτέ, κάτι που είναι, όπως είπαμε, και η συμβατική υποχρέωση, δυστυχώς δεν υπάρχει. Και εδώ θα πω το εξής. Στην Ελλάδα των 42 αεροδρομίων, με αρκετά από αυτά σε δυσπρόσιτες περιοχές, με τα περισσότερα ιδιωτικοποιημένα, και ενώ επίκειται η ιδιωτικοποίηση και των τελευταίων, που είναι ακόμη υποκρατικό έλεγχο, το Υπουργείο αποφάσισε η ΑΠΑ να συγκροτείται από 120 άτομα, ενώ προβλέπονται 172 οργανικές θέσεις, που και πάλι δεν επαρκούν. Θυμίζω ότι με βάση σχετικό ΦΕΚ του 2019 το προσωπικό της ΑΠΑ ήταν 289 άτομα, κατανεμημένο σε όλα τα αεροδρόμια της χώρας. Την ίδια στιγμή στην Πορτογαλία των 11 αεροδρομίων η αντίστοιχη αρχή έχει 250 άτομα. Οι αναλογίες είναι αντίστοιχες και με πολλές άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Τώρα εξηγείται και το γιατί μια από τις πρώτες ενέργειες του νέου διοικητή της ΗΠΑ ήταν να αναθέσει τον αερολιμενικό έλεγχο του Διεθνούς Αερολιμένου Αθηνών σε μη εκπαιδευμένους διοικητικούς υπαλλήλους της πρώην αεροπορικής αρχής του αεροδρομίου, άσχετου κλάδου, μέχρι αυτό να το αναλάβει η αρχή πολιτικής αεροπορίας, η ΑΠΑ. Να πούμε και ευθυνής η ίδρυση άργησε πολύ και η στελέχωση. Ενώ παράλληλα οι αερολιμενικοί δεν περιλαμβάνονται στο νέο οργανόγραμμα της ΗΠΑ. Μάλλον ο κύριος Σαουνάτσος θεωρεί ότι αν λόγω υπάλληλοι είναι απαραίτητα εκτός αεροδρομίων. Κάτι είπε χθες. Μάλλον επίσης ο κύριος Τσίτρος δεν τους υπολογίζει στην ΑΠΑ και οι δύο ακολουθούν τη γραμμή του Υπουργείου για εκχώρηση του συγκεκριμένου έργου σε ιδιώτες. Για να μην επεκταθώ στο ότι το 40% του προσωπικού της ΑΠΑ έχει καταλήξει σήμερα να είναι άσχετο με το αντικείμενο της αρχής, γιατί φρόντισε γι' αυτό η κυβέρνηση. Με 50 μετατάξεις που έχουν ολοκληρωθεί από το 2020, ατόμων που έχουν άσχετες ειδικότητες με την ασφάλεια των πτήσεων και τον έλεγχο στην πολιτική αεροπορία. Πάμε στους αερολιμένες και διαβάζω με προσοχή ένα δελτίο τύπου του Πανελλήνιου Συλλόγου Αερολιμενικών στο άρθρο περί του 18, μιλάμε για το 18 άρθρο, όπου οι άνθρωποι ανησυχούν ακόμη και για την εθνική ασφάλεια της χώρας. Δεν γίνεται, λέει, καμία αναφορά στο εύρος πρόσβασης που απονέμεται σε ιδιώτες προερχόμενους από εταιρείες δραστηριοποιούμενες στον χώρο της πολιτικής αεροπορίας σε έγγραφα και επιθεωρήσεις, και λέει τα πρόσωπα δεν δεσμεύονται από τις διατάξεις του Δημοσιοϊπαλληλικού Κώδικα, αλλά σχετίζονται με το χώρο και είναι γνώστες της αεροπορικής αγοράς. Και τι λένε? Τίθεται το ζήτημα διασφάλισης του απορρίτου των πληροφοριών και της προστασίας των επιθεωρούμενων φορέων από διαρροή στοιχείων. Αντιλαμβάνεστε για τι θέμα μιλάνε? Θα πρέπει να ληφθεί υπόψη ο άμεσος συσχετισμός της πολιτικής αεροπορίας με την εθνική άμυνα της χώρας, ιδίως σε ό,τι αφορά τη δυνατότητα πρόσβασης των ιδιωτών επιθεωρητών σε διαβαθμισμένα κρατικά έγγραφα. Και μάλιστα λέει, δεν το λέμε εμείς, απλά ανησυχούμε με αυτά τα οποία διατυπώνει ο Σύλλογος Αερολιμενικών, διότι τι λέει? Θα μπορούν ακόμη και αλλοδαποί ιδιώτες να μπουν υποψήφοι για το Μητρό, και αυτό ηγείρει ανησυχία σχετικά με την πρόσβαση υπηκών άλλων κρατών σε εμπιστευτικές πληροφορίες που αφορούν την εθνική ασφάλεια της χώρας. Το αντιλαμβάνεστε? Και μετά μιλάνε στη συνέχεια για τα 172 άτομα το προσωπικό, το οποίο δεν επαρκεί, μόνο 120 είναι στην Αθήνα και είναι άσχετοι με το χώρο, και μάλιστα το παραλληλίζουν με το δυστύχημα των τεμπών για να πούν ότι έγιναν προσλήψεις και 25 μετατάξεις άσχετον, λέει, στην αρχή πολιτικής αεροπορίας. Ενώ άλλες χώρες όπως είναι η Ιρλανδία και η Πορτογαλία, φανταστείτε παραδείγματα που φέρνουν εκεί, ενώ σε εμάς είναι 172, στην Ιρλανδία υπάρχουν 685 υπάλληλοι για 8 αεροδρόμια και 250 για 11 αεροδρόμια στην Πορτογαλία. Η διαφορά οργάνωσης και αξιοποίησης ανθρωπίνου δυναμικού σε αντίστοιχες χώρες, Πορτογαλία έχει περίπου τον ίδιο πληθυσμό, η Ιρλανδία εντάξει είναι μικρότερη, αλλά έχουν περισσότερους υπαλλήλους.
Στο πλαίσιο της ανάλυσης άρθρων που αφορούν την ΑΠΑ και την ΙΠΑ, πραγματικά θα ήθελα να διαθέσω τον υπόλοιπο χρόνο μου αναφερόμενοι ενδεικτικά αφενός στη μαρτυρία του Χρήστου Τσίτουρα, νυν διοικητή της Αρχής Πολιτικής Αεροπορίας, αλλά και με ιδιότητα στο διάστημα 1996-2004 διευθύνοντα συμβούλου και γενικού διευθυντή της Οργοσέ ΑΕ, ο οποίος κατέθεσε στη διάρκεια της εξέτασής του στην Εξεταστική Επιτροπή που διερεύνησε το έγκλημα των τεμπών της 28ης Φεβρουαρίου 2023, κατέθεσε 18/12 του 2023, ότι αναμένουμε και φοβόμαστε ότι θα υπάρξουν τέμποι του αέρα. Γιατί το είπε αυτό? Γιατί ενδεικτικά θα παριθμίσω αεροπορικά συμβάντα μετά την κατάργηση στην πραγματικότητα των αεροπορικών αρχών, τα οποία δεν σας έχουν προβληματίσει, τα οποία για κάποιο λόγο δεν θεωρείτε ότι θα πρέπει να αντιμετωπίσετε με ένα ουσιαστικό σχέδιο, παρεκτός δημιουργείται ένα νέο φορέα με αόριστες διατάξεις, ασαφείς διατάξεις, μόλις με 13 άρθρα η απορρόφηση μιας εταιρείας από άλλη, και εκεί περαιώνεται την υποχρέωσή σας. Το τελευταίο λοιπόν μόνο χρονικό διάστημα στην Ελλάδα, στην πολιτική αεροπορία, έχουν πέσει 4 ιδιωτικά αεροπλάνα, 3 ιδιωτικά ελικόπτερα με 6 νεκρούς. 2 νεκροί στο Μάλε Μεχανίων 9/11/23, ένας νεκρός στη Θήβα 23/9/23, άλλος νεκρός στη Θήβα 19/10/22, ένας νεκρός στο Ηράκλειο 15/12/22, ένα ελικόπτερο στη Σάμο 28/7/23, ένας νεκρός στην πτώση ελικοπτέρου στην Εύβοια 28/9/23, ένα ελικόπτερο στην Αθήνα 19/7/22. Οι συνέπειες θα ήταν τραγικές αν έπεφταν σε πολυπληθείς εγκαταστάσεις. Τα ατυχήματα, δυστυχήματα θα μπορούσαν να είχαν αποφευχθεί εάν η έλεγχη της πολιτικής αεροπορίας δεν ήταν πλέον ουσιαστικά ανύπαρκτη. Γενικό δηλωτικό, σχέδιο πτήσης, πιστοποιητικό πτυτικής ικανότητας, πιστοποιητικό νεολογίου αεροσκάφους, άδεια σταθμού αεροσκάφους, βεβαίωση ασφάλισης για ζημιές εναντί τρίτων και για αποζημίωση επιβενόντων, καθώς και ως προς την άδεια χειριστή, προϋποθέσεις ανανέωσης της άδειας και πιστοποιητικό υγείας ενισχύ, διαπίστωση νοπνεύματος στον οργανισμό, έλεγχη κατάστασης αεροσκάφους. 29/7/23 δεν πραγματοποιήθηκε αλκοομέτρηση σε πλήρωμα αεροσκάφους έπειτα από καταγγελία της ίδιας της αεροπορικής εταιρείας κατά του πληρώματός της στον αερολιμένα Ηρακλείου. Όμως το αεροπλάνο πέταξε με ύποπτο πλήρωμα. 21/8/24 χρειάστηκε να επέμβει η εισαγγελέας Σαντουρίνης για τον έλεγχο της ανεξέλεγκτης κατάστασης σε θέματα ασφάλειας πτήσεων ελικοπτέρων αντί της αρμόδιας κρατικής αρχής πολιτικής αεροπορίας ΑΠΑ, που βέβαια ήταν ανύπαρκτη. Στις 5 Αυγούστου 2024, αεροδρόμιο Θεσσαλονίκης ματαιώθηκε ξαφνικά η χρήση του διαδρόμου προσγείωσης λόγω απροειδοποίητης παρουσίας γερανού ύψους περίπου 30 μέτρων σε απόσταση 400 μέτρων περίπου από το κατόφλι του. Στην περίπτωση αυτή το συμβάν αντιμετωπίστηκε από το Γραφείο Αερολιμενικού Ελέγχου, πρώην Αεροπορική Αρχή, μάλιστα κατά παράβαση του νόμου, αφού οι αερολιμενικοί υπάλληλοι δεν έχουν πλέον αρμοδιότητα να επεμβαίνουν. 26 Αυγούστου 2024 στο αεροδρόμιο Θεσσαλονίκης 119 επιβάτες εγκαταλείφθηκαν από αεροπορική εταιρεία μετά την ακύρωση της πτήσης τους, χωρίς να έχουν καμία ενημέρωση για το πότε θα φτάσουν στον προορισμό τους και αν θα αποζημιωθούν για την ταλαιπωρία τους. Κάτι που ποτέ δεν θα είχε συμβεί αν υπήρχε η αρμόδια κρατική αρχή, αφού θα είχε υποχρεώσει την εταιρεία σε άμεση επίλυση του προβλήματος όσο οφείλει η χώρα σε εφαρμογή του Ευρωπαϊκού Νομοθετικού Πλαισίου για τα δικαιώματα των επιβατών. 15 Νάτου 2024, λόγω ανυπαρξίας αεροπορικής αρχής στον αερολιμένα και μη διενέργειας απαιτουμένων ελέγχων, ελαττωματικό όχημα μεταφοράς επιβατών αμαία του φορέα επίκαιας εξυπηρέτησης γίνεται αιτία 3 γυναίκες με προβλήματα κινητικότητας να τραυματιστούν σοβαρά κατά την επιβίβαση σε αεροσκάφους και μάλιστα η μία από τις 3 πέφτοντας από μεγάλο ύψος στην πίστα του αεροδρομίου της Κεφαλονιάς. 14 2023, στην διάρκεια μιας καταιγίδας στον αερολιμένα Ηρακλείου, παράτηρη την εντολή απαγόρευσης ανεφοδιασμού αεροσκάφους. Αυτό ξεκίνησε με αποτέλεσμα κεραυνός που έπεσε δίπλα στον χώρο ανεφοδιασμού να προκαλέσει πινθήρα στο στόμιο της μάνικας ανεφοδιασμού, που αν είχε προλάβει να τοποθετηθεί στην είσοδο της δεξαμενής του αεροσκάφους θα είχαμε
πληθώρα νεκρών. 17 Έκτου 22 έγινε ατύχημα κατά την προσγείωση ασθενοφόρου αεροσκάφου στον αερολιμένα της ΚΟ, με αποτέλεσμα να κλείσει ο διάδρομος για 35 λεπτά περίπου, χωρίς να έχει εκδοθεί νόταμ, χωρίς να εφαρμοστεί το εγκεκριμένο σχέδιο απομάκρυνσης ακινητοποιημένου αεροσκάφους, χωρίς τη χρήση κατάλληλου εξοπλισμού και χωρίς να εκδοθεί προσωρινή άδεια αυτοεξυπηρέτησης για την επισκευή του αεροσκάφους. Υπάρχει πληθώρα ακόμα παραδειγμάτων. Έφερα ενδεικτικά αυτά τα συμβάντα σε γνώση σας, που φαντάζομαι ότι είναι σε γνώση σας, τα υπενθύμησα για να καταδείξω ότι στην πραγματικότητα με το παρόν νομοσχέδιο δεν αντιμετωπίζετε τα βασικά προβλήματα και είναι ένα τέχνασμα, ένα περίβλημα, ένα περιτύλιγμα Χριστουγέννων ενδεχομένως, που ωστόσο στο εσωτερικό του κατ' ουσία έχει ουσιαστικό πρόβλημα και δείχνει ανυπαρξία πολιτικής βούλησης για την αντιμετώπιση πολύ ζεόντων προβλημάτων που αφορούν στην ασφάλεια τόσο στο σιδηρόδρομο όσο και στις αεροπορικές μεταφορές. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ, κυρία Καραγεροπούλου. Κυρίες και συνάδελφοι, με το δεύτερο μέρος του σχεδίου νόμου οικοδομούνται ακόμα πιο στέρεες βάσεις θεσμικού, οργανωτικού και επιχειρησιακού χαρακτήρα, προκειμένου φορείς της πολιτείας που είναι επιφορτισμένοι με την ασφάλεια και την εμπέδωση αισθήματος εμπιστοσύνης για τις μεταφορές αεροπορικές και σιδηροδρομικές, όπως είναι η ΡΑΣ, η ΑΠΑ, η ΙΠΑ, ο ΕΔΟΣΑΜ, να επιτελούν αποτελεσματικότερα τα καθήκοντά τους. Οι νομοθετικές παρεμβάσεις στοχεύουν σε μια τέτοια διτή κατεύθυνση. Αφενός ως προς την προσήκουσα θεσμική λειτουργία με εγγυήσεις περαιτέρω λογοδοσίας και αφετέρου ως προς την οργανωτική και επιχειρησιακή ενδυνάμωση όλων των φορέων με ενίσχυση του κρίσιμου στελεχειακού δυναμικού και την διοικητική επικαιροποίηση αυτών. Ενδεικτικά, ως προς την αρχή πολιτικής αεροπορίας, δημιουργείται μητρό επιθεωρητών και παρέχεται η δυνατότητα στην αρχή να συνάπτει συμβάσεις με διερευνητές που προέρχονται από διεθνείς οργανισμούς όπως ο ΑΙΚΑΟ, ο Παγκόσμιος Φορέας. Με αυτές τις διατάξεις δίνεται δυνατότητα αξιοποίησης υπό προϋποθέσεις, αυστηρές προϋποθέσεις, έμπειρων και καταρτισμένων επιθεωρητών, όπως ενδεικτικά οι χειριστές αεροσκαφών ή ελικοπτέρων. Και ανταποκρινόμαστε έτσι ως χώρα σε διεθνείς πρακτικές, κυρίως σε όλο και πιο ποιοτικές διαδικασίες ελέγχων και επιθεωρήσεων σε αερομεταφορές. Γιατί σε πολλές και στις επιτροπές και σήμερα ακούστηκε πολλές φορές από τον κύριο Υπουργό το θέμα του ΙΑΚΑΟ, της ΕΑΖΑ που μας δίνει συγχαρητήρια κτλ. Θα πω μερικά στοιχεία. Στην Ελλάδα του 2024, σύμφωνα με έκθεση της European Travel Commission, ETC, διατηρεί η Ελλάδα λοιπόν τη 4η θέση στις προτιμήσεις των Ευρωπαίων για διακοπές. Τα επίπεδα αποτελεσματικής εφαρμογής των διεθνών προτύπων ασφαλείας βρίσκονται στο 74,9%, όταν στις ευρωπαϊκές χώρες που διαθέτουν περιφερειακές μονάδες ελέγχου τα επίπεδα είναι, παραδείγματος χάρη στη Γαλλία, 97,4% και μάλιστα το 2020, πιο πριν δηλαδή, 93% στη Γερμανία το 2021 και 90% στην Ιταλία το 2022, σύμφωνα με τον ΙΑΚΑΟ. Επιπλέον πληροφορούμε ότι σήμερα βγήκε ο ΕΚΑΠΑ, ο Εθνικός Κανονισμός Ασφαλείας Πολιτικής Αεροπορίας, όπου στις Επιτροπές Ασφαλείας του Αερολιμένα δεν περιλαμβάνεται καν η ΕΠΑ. Επίσης η ΕΑΖΑ είπε ναι στη δημιουργία μιας ΑΠΑ 172 τόμων αθηνοκεντρικής, είχε πει όμως ναι κύριε Υπουργέ και στο νόμο το 4427 του 2016, δηλαδή στην ΑΠΑ των 487 ατόμων με παρουσία στα περιφερειακά αεροδρόμια. Τι λέει αυτό? Ότι δεν είναι δουλειά της ΕΑΖΑ να γνωρίζει τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά κάθε χώρας. Αυτό που την αφορά είναι η ασφάλεια κτλ. Και δεν μπορούμε να συγκρίνουμε τα δύο σχήματα, αφού το πρώτο δεν εφαρμόστηκε ποτέ. Τα ποσοστά όμως που ανέφερα παραπάνω δείχνουν το επίπεδο ασφάλειας.